Η χρήση υδρομέτρου δεν είναι υποχρεωτική, αλλά αυξάνει την ακρίβεια του ήρμασης. Κάποιες φορές δεν υπάρχει διαθέσιμο υδρόμετρο και το κόστος αγοράς και εγκατάστασης ενός κεντρικού υδρομέτρου είναι μεγάλο. Σε άλλες περιπτώσεις υπάρχει διαθέσιμο κεντρικό υδρόμετρο το οποίο είναι τοποθετημένο στην κεφαλή του δικτύου και μετρά τη συνολική ποσότητα νερού, άρα όλων των στάσεων του αρδευτικού, είτε είναι μία είτε περισσότερες. Στην αγορά κυκλοφορούν μικρά μηχανικά ή ψηφιακά υδρόμετρα τα οποία μπορούν να συνδεθούν σε σωλήνες Φι20 και Φι25 και δεν κοστίζουν πολύ. Εγκαταστήστε ένα τέτοιο υδρόμετρο σε ένα χαρακτηριστικό αγωγό ή σε ένα τμήμα ενός χαρακτηριστικού αγωγού της τάσης ή των στάσεων που θέλετε. Για παράδειγμα, σε έναν αγωγό προς τη μέση του αγωγού τροφοδοσίας της τάσης. Στο ήρμασης επιλέγετε καταχώρηση ενδείξεων υδρομέτρου και δίνετε στοιχεία σχετικά με το πότε πραγματοποιήθηκε η άρδευση, την ένδειξη του υδρομέτρου στην αρχή της άρδευσης, την ένδειξη του υδρομέτρου στο τέλος της άρδευσης και το ποσοστό του νερού του αγροτεμαχίου που αντιστοιχεί στο υδρόμετρο. Εάν το υδρόμετρο είναι τοποθετημένο στην αρχή του συστήματος, τότε όλο το νερό που θα βγει από το σύνολο των εξόδων περνά από αυτό και το ποσοστό είναι 100%. Εάν το υδρόμετρο είναι τοποθετημένο σε μία στάση του συστήματος που έχει κάπα εξόδους επί συνόλου ταφ εξόδων, τότε το ποσοστό είναι ίσο με κάπα δια ταφ επί 100%. Για αναλυτικές οδηγίες και εξηγήσεις, επισκεφτείτε την υποστήριξη του ήρμασης.